Πώς θα ήταν η ζωή και καθημερινότητα των Ελλήνων πολιτών εάν δεν υπήρχε η δυνατότητα και η υλοποίηση δεκάδων συγχρηματοδοτούμενων έργων από την Ευρωπαϊκή Ένωση? Στο ερώτημα επιχειρεί να απαντήσει το Πανεπιστήμιο Πατρών, που υλοποιεί μια σχετική δράση ενημέρωσης των πολιτών σε 4 περιφέρειες της χώρας, μεταξύ των οποίων και η Ήπειρος, για τη χρησιμότητα και την επίδραση των έργων αυτών στη ζωή των πολιτών. Το καραβάνι της ομάδας του Πανεπιστημίου Πατρών με επικεφαλής τον καθηγητή Βασίλη Βουτσινά βρέθηκε στην πόλη των Ιωαννίνων και συγκεκριμένα στο διοικητήριο της περιφέρειας, όπου πραγματοποίησε μια ενημερωτική δράση. Ενώ σε δηλώσεις του, ο κύριος Βουτσινάς αναφέρθηκε στην πολιτική συνοχή της Ευρωπαϊκής Ένωσης που κράτησε όρθια, όπως είπε, σε μεγάλο βαθμό την ελληνική οικονομία τα χρόνια της κρίσης. Η βασική διαπίστωση πάντως των μελών της ομάδας του Πανεπιστημίου Πατρών είναι πως οι πολίτες ελάχιστες λεπτομέρειες γνωρίζουν για τα συγχρηματοδοτούμενα έργα. Τέτοια έργα έχονται στο μυαλό του καθενός, όπως είναι η Ιόνια Οδός για παράδειγμα, και δεν χρειάζεται να πει κανείς και για την αξία της, έτσι και την επίδραση στη ζωή μας. Ειδικά εμείς που μένουμε στην Πάτρα με τα Γιάννενα, είναι πλέον τίποτα το να έρθει κανείς στα Γιάννενα, αλλά ακόμα πιο πέρα, ας πούμε και στις Πρέσπες, που είναι ένα αγαπημένο μου μέρος, μπορεί να πάει κανείς σήμερα πάρα πολύ πιο γρήγορα. Αλλά υπάρχουν και άλλα έργα, όπως είναι το εξοικονομώ κατοίκον, το οποίο το ακούμε, αλλά και αυτό είναι αντίστοιχο έργο που σηματοδοτούν από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Όπως είναι η βοήθεια στο σπίτι, όπως είναι τα κοινωνικά παντοπολία. Δηλαδή, βλέπουμε ότι ένα σωρό έργα τα οποία είχαν μεγάλη επίδραση στη ζωή μας, όλων μας, προέρχονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και το έργο λοιπόν έχει ως στόχο, το δικό μας το έργο, να προωθήσουμε αυτά και να τα κάνουμε γνωστά στον κόσμο. Έχουμε έρθει και άλλη φορά στα Γιάννενα. Κάναμε πριν μερικούς μήνες μία εκδήλωση στο πνευματικό κέντρο με τον κύριο Μίτση, τον τραγουδιστή. Τώρα σήμερα αυτό που θα κάνουμε είναι κάτι που δεν συνηθίζεται. Τελευταία χρόνια είναι γνωστό, το projection mapping όπως λέγεται, όπου σε ένα κτίριο προβάλλεται κάποιο βίντεο διαμορφωμένο είτε στη μορφή του κτιρίου είτε όχι. Σήμερα εμείς έχουμε την απλή μορφή, όπου θα προβάλλουμε εδώ στο κτίριο της περιφέρειας κάποια βίντεο που αφορούν έργα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και ταυτόχρονα θα κάνουμε και κάποια εφέ. Οπότε από τις 9 η ώρα το βράδυ μπορείτε να δείτε αυτό το φαντασμαγορικό, θα έλεγα, τρόπο προώθησης των έργων, και ταυτόχρονα διανύουμε και υλικό. Η επίδραση στην οικονομία των συγχρηματοδοτούμενων έργων είναι προφανής. Ο κόσμος ωστόσο αντιλαμβάνεται τι θα ήταν, πώς θα ήταν και η οικονομία και η καθημερινότητά του χωρίς αυτά τα έργα. Ναι, πολύ καλή ερώτηση. Μου δίνεται ευκαιρία να σας πω το εξής, ότι η αύξηση του χρέους στην περίοδο της κρίσης ήταν περίπου 90 δις από το 2017 μέχρι σήμερα. Τα έργα, τα χρήματα που ήρθαν στην Ελλάδα από τα έργα της Ευρωπαϊκής Ένωσης ήταν 45 περίπου δις. Δηλαδή τα μισά χρήματα της αύξησης του χρέους ήρθαν πίσω μέσω των έργων. Φανταστείτε λοιπόν τι θα γινόταν αν δεν υπήρχαν και αυτά. Δηλαδή είναι σίγουρα, μπορεί κανείς από τα νούμερα να βγάλει συμπέρασμα για το πόσο σημαντικά είναι τα έργα αυτά. Το αντιλαμβάνεται όμως ο κόσμος? Όχι. Γνωρίζει πολύ λίγο τα έργα τα σηματοδοτούμενα, τα γνωρίζει κυρίως από τις ταμπέλες που υπάρχουν στους δρόμους. Όχι, δεν το γνωρίζει. Εμείς παρόλο που είμαστε παλιοί, επαναλαμβάνω, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, θα έλεγα ότι είμαστε υποδεέστεροι όσον αφορά τη διεκδίκηση έργων σε σχέση με νεότερες χώρες. Άρα λοιπόν θέλει περισσότερη προσπάθεια από εμάς και προς τη σωστή κατεύθυνση. Αξιοποιεί τελικά τα χρήματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης η χώρα μας τα τελευταία τουλάχιστον χρόνια όπως πρέπει να τα αξιοποιήσει? Γιατί στο παρελθόν σπαταλήθηκαν πολλά χρήματα από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δύσκολη ερώτηση. Αξιοποιούνται με τον καλύτερο δυνατό τρόπο? Δύσκολη ερώτηση, αλλά θα μείνω σε αυτό που είπατε εσείς. Το σπαταλήθηκαν, και θα πω ότι είναι προς τη σωστή κατεύθυνση η έκφραση, όπως την είπατε. Άρα νομίζω ότι η αξιοποίηση θέλει ακόμα πολύ δρόμο για να πει κανείς ότι είναι στο μέγιστό της.